αναφορικά με τους ψυχίατρους, επειδή εδώ η ενότητα αναφέρεται στα λάθη και στην ασυνειδησία ψυχιάτρων, όταν τους επισκέπτεστε, επειδή πολλοί από αυτούς σας αντιμετωπίζουν με προχειρότητα και ρουτίνα, όταν τους επισκέπτεστε θα ζητάτε από αυτούς να σας αναλύσουν τι είναι η κατάθλιψη. Κοινή κατάθλιψη, έντονη κατάθλιψη, που είναι και η κλινική κατάθλιψη, ψυχωτική κατάθλιψη, μανιοκατάθλιψη, η διπολική διαταραχή, να σας τα εξηγήσουν αυτά όλα. Και αναφορικά με την φαρμακευτική αγωγή, να σας μιλήσουν για τα αντικαταθλιπτικά νέας γενιάς. Εκλεκτική αναστολής επαναπρόσληψης σερωτονίνης. Να σας τα αναλύσουν αυτά τα θέματα.